Πάμε πρόβα! 1, 2, 3, action! Πάμε πρόβα! Πάμε! Φύγαμε! Παιδιά, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε επιτέλους για την τάξη. Ποια τάξη, βλέπεις εσύ καμία τάξη εδώ πέρα? Ναι, ρε παιδιά, για την εργατική τάξη να μιλήσουμε. Τόσα προβλήματα υπάρχουν. Να τα λύσουμε όλα. Το θέμα μας είναι να τα βάλουμε όλα σε μια τάξη. Βλέπεις εσύ καλά που είσαι τάξη. Πάντα καλά, έτσι. Άκουσα καλά, φτάνετε για ταξίδι. Με 2,50 να φεύγουμε για αεροδρόμιο. Γιατί τόσα πολλά, ούτε 50 δεν κάνει. 50 να πάω και 50 να γυρίσω στο αεροδρόμιο, θα μείνω. Καλά, εμένα δεν με νοιάζει. Εγώ θα πάω με καράβι κρουαζιέρα στην Αφάη. Μα καλά ρε παιδιά, για την τάξη δεν θα μιλούσαμε. Μα καλά που βλέπεις τι γίνεται. Σαν τη Βουλή, 5 κόμματα 10 απορρίσματα έχουμε γίνει. Εγώ πάντως δεν καταλαβαίνω. Για ένα βίντεο για την τάξη μας δεν θα μιλάγαμε. Τι έγινε αυτό? Αν είναι αυτό να γίνει, παιδιά, θα γίνει πάνω 2 χρόνια. Εδώ που είμαστε, τάξη δεν έχει γίνει. Τώρα θα την πάρουμε. Ελένη, Ελένη! Μην Μην μιλείς, μωρέ, μην μιλείς. Ρε παιδιά, τι να γίνει, θα μπούμε σε τάξη. Σίγουρα τώρα, τελειώσαμε. Δεν γίνεται τίποτα. Πάει, το χάσαμε. Μπράβο. Και ένα μικρό κομμάτι για το σκηνοθέτη μας. Είναι ο απόφυτος τους ΔΕ, χωρίς εμάς δεν κάνει, ο Μέγας Νίνο Αυγερινός, που σαν αστέρια μας δίνει λύσεις τεχνικές, γιατί είναι και αλάνοι, θεατρικές περγαμηνές που ο νους του δεν τις βάνει. Όλες οι τέχνες οι καλές, επάνω του ραμμένες, εικαστικές και λόγιες, λαμπρά ζωγραφισμένες. Μέγας Νίνο Αυγερινός. Ευχαριστούμε. Παιδιά, ήρθε η ώρα επιτέλους να μιλήσουμε για την τάξη. Εντάξει, βλέπεις εσύ καμία τάξη, Δημήτρη? Ναι, ρε παιδιά, για την εργατική τάξη να μιλήσουμε. Τόσα προβλήματα έχουμε. Το θέμα μας είναι να τα βάλουμε όλα σε μια τάξη. Ωραία. Εντάξει, δεν τύπωμαι αυτό, Ναι, δεν το ξέρω. Εσύ κάτσε μπροστά μου κάτσεις κάπως. Γιατί ασχολείσαι πολύ λίγο. Για να μπορώ, γιατί δεν ασχολείται καθόλου. Για πάμε άλλη μια. Ναι, ρε παιδιά, για την εργατική τάξη να μιλήσουμε. Τόσα προβλήματα έχουμε. Το θέμα μας είναι να τα βάλουμε όλα σε μια τάξη. Ναι, τώρα σωθήκαμε. Βλέπεις εσύ καλά που είσαι τάξη. Άκουσα καλά, ψάχνετε για ταξίδι. Εγώ εδώ είμαι, με 2,50 να φεύγουμε για αεροδρόμιο. Γιατί τόσα πολλά, ούτε 50 δεν παίρνουμε. 50 να πάω και 50 να γυρίσω στο αεροδρόμιο, θα μείνω. Τι να μιλήσουμε. Εμένα δεν με πειράζει, πάω κρουαζιέρα με καράβι στην Αφάη. Στο Χαβάη που λέει, χωρίς να κάνεις αυτό. Εγώ πάω. Θα πάω στο κοινό από τα δόντια. Εμένα δεν με ενδιαφέρει πάντως, πάω για Χαβάη. Δεν σταμάτα, κατευθείαν. Για μπορώ να αισθάνεσαι τύψη. Κι όταν πας σε ένα χέρια να αγγίξεις. Και όταν πας σε ένα χέρια να αγγίξεις.
σηκώστε όλοι οι ποτήρια, μπουκάλια, ό,τι έχετε τέλος πάντων και έτσι κάνουμε και γεμάτα κάρια. Και λέμε ένα καλό καλοκαίρι. 1, 2, 3. Καλό καλοκαίρι. 1, 2, 3. Καλό καλοκαίρι. 1, 2, 3. Πάμε να μιλήσουμε το δίκιο παϊχό. 1, 2, 3. Καλό καλοκαίρι.